να φύγουμε κατευθείαν. Πήγαινε ψηλά, πήγαινε ψηλά. Έλα, έλα. Να την κούτα, αυτή είναι η κούτα, αυτή. Περιμένετε. Αυτή που βλέπετε. Περάστε, παιδιά. Άμα την παίρνει μετά. Πάμε τώρα. Περάστε. Πάμε. Μπείτε. Κόρωσε αριστερά, έχει μέσα στο βάθος. Χειρό. Ο ανακαλεξιστές μου περνάνε. Έλα πίσω να αλλάξεις, Μπείτε, αριστερά. Για αριστερά. Έλα, sorry, φύγε. Φύγε ρε φίλε, βαράλα 50 άτομα. Εμένα ποιος με βαράει τώρα ρε.